Αυτή εδώ είναι η Alfa Romeo 156 JTS. Γι' αυτό που παρακολουθείτε είναι ένα ακόμη old school review από το leftlane.gr. Πρωτού αρχίσουμε αυτό το review, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην DMU, η οποία ετοίμασε το intro που μόλις είδατε. Περισσότερες πληροφορίες στην περιγραφή. Προσπαθώ τόσο καιρό να φτιάξω ένα σύντομο πρόλογο για αυτό το κίνητο. Μάταια όμως δεν τα καταφέρνω, αφού δεν ξέρω από τι να πρωταρχίσω. Η Alfa Romeo 156 από την πρώτη στιγμή που βγήκε στην αγορά έκανε μεγάλη αίσθηση στην κατηγορία των μεσαίων οικογενειακών. Όχι μόνο για το μοναδικό της design, αλλά και για συγκεκριμένα οδηγικά χαρακτηριστικά, το οποίο θα αναλύσουμε παρακάτω. Αναμφισβήτητα, είναι το πιο ωραίο σεντάν που έχει βγάλει η Alfa εκείνη την εποχή, κάνοντας την όλη την αγορά να ερωτευτεί μαζί του. Και επίσης, πολλοί φαν από τη Γερμανία κρυφοκοιτούσαν το συγκεκριμένο μοντέλο. Το αυτοκίνητο της παρουσίασής μας άρχισε να παράγεται το 1997 και σταμάτησε το 2004. Αυτό που με τρελαίνει για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι η φιλοσοφία του σχεδιασμού του. Ποτέ δεν θα πεις ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο μοιάζει με μια, ας πούμε, BMW σειρά 3 ή με μια Mercedes-Benz C-Class. Ποτέ. Περνάμε μπροστά και βλέπουμε ότι έχουμε δύο πολύ λεπτά φανάρια δεξιά και αριστερά, έχουμε την τυπική βαθουλωτή γρίλια της Alfa Romeo και μια γραμμή η οποία ξεκινάει από το ένα φανάρι, τελειώνει στο άλλο και διακόπτεται στην βαθουλωτή γρίλια. Προχωρώντας παρακάτω, έχουμε έναν ενιαίο αεραγωγό και δύο προβολάκια δεξιά και αριστερά. Περνώντας τα πλάγια, βλέπουμε αυτό που αποκαλεί η Alfa Sport Sedan. Αρχικά βλέπουμε αυτές τις υπέροχες ζάντες με τους 4 κύκλους και αυτό που πρέπει να σημειωθεί είναι η καινοτομία που έχει συμβεί σε αυτό το σεντάν. Ενώ μπροστά έχουμε ρετρό χειρολαβές οι οποίες φαίνονται, πίσω δεν έχουμε χειρολαβές, καθόλου δεν φαίνονται, είναι τοποθετημένες δίπλα από το κρύσταλλο. Περνώντας πίσω βλέπουμε την αναγραφή του μοντέλου, δύο πολύ slim φανάρια, την αναγραφή JTS και εννοείται μια αληθινή εξάτμιση. Το συγκεκριμένο μοντέλο βγήκε με πολλούς κινητήρες. Έχουμε έναν 1600 κυβικών 120 ύπων και φτάνουμε μέχρι τα 3,2 λίτρα V6. Εδώ πέρα έχουμε τον GTS, τον 2 λίτρο, με τα 165 άλογα και τα 203 νιουτόμετρα ροπής, τα οποία είναι διαθέσιμα από τις 3.750 στροφές. Περνώντας εσωτερικό, βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν τα καλώδια των σημερινών αυτοκινήτων με ηλεκτρικά και οθόνες. Αυτό που βλέπουμε είναι αυθεντική Alfa εδώ μέσα. Αρχικά βλέπουμε μια πολύ ωραία κονσόλα να είναι πιστά, να κοιτάει πιστά τον οδηγό, έχοντας πάνω της τρεις αναλογικούς δείκτες με τη βενζίνη, το ρολόι και τη θερμοκρασία του αυτοκινήτου. Παρακάτω έχουμε τρεις κυκλικούς διακόπτες για τον κλιματισμό της καμπίνας.
Περνάμε στο τιμόνι, το οποίο είναι ένα πολύ όμορφο τριάτινο τιμόνι με αρκετά πολύ όγκο. Και πίσω από αυτό υπάρχουν οι δύο δείκτες του στροφόμετρου και της ταχύτητας. Περνάμε στα καθίσματα, τα οποία είναι δερμάτινα, όλο το σαλόνι είναι δερμάτινο, και τα οποία σε αγκαλιάζουν πολύ καλά και έχουν πάρα πολύ προσαρμοστικότητα στον οδηγό, όπως και το τιμόνι. Περνάμε όμως τώρα πίσω. Λοιπόν, εδώ μέσα έχουμε και πίσω, όπως είπαμε και πριν, έχουμε πολύ ωραίο δέρμα παντού, το οποίο δίνει μια πολυτελή αίσθηση. Επίσης εδώ πέρα έχουμε έναν πολύ ωραίο τεμπέλι, το οποίο σε κάνει να νιώθεις λίγο πιο άνετα. Όσον αφορά για το χώρο, για μένα που είμαι 2 μέτρα, δεν είναι και τόσο καλός, αλλά είμαι 2 μέτρα όπως είπα και πριν. Οπότε έχω ελάχιστο χώρο για το κεφάλι και επίσης και ελάχιστο χώρο για τα γόνατα. Επίσης, αυτό που είναι πολύ ωραίο και πια εννοείται δεν υπάρχουν στα σημερινά αμάξια λόγω διάφορων νόμων, έχουμε ένα πολύ ωραίο στρατοδοχείο. Μετά από 2 γεμάτες δεκαετίες, η 156 παραμένει μία κούκλα. Πρέπει να σημειωθεί πως είναι μία από τις πιο όμορφες μπερλίνες στην κατηγορία της. Και ακόμη, πρέπει να πούμε ότι εκείνη την εποχή έκανε και λίγο τους Γερμανούς να τρέμουν. Έχει εξαιρετική οδηγική συμπεριφορά πέρα από κάθε κριτική. Κορυφαίο σε αίσθηση και σε ακρίβεια σύστημα διεύθυνσης, αξιόπιστο κινητήρα, καλές επιδόσεις, πολύ καλά φρένα και εξαιρετική σχεδίαση αμαξώματος. Αν κάποιος βγει λίγο στην αγορά να δει λίγο, να ψάξει για αυτό το αυτοκίνητο, μήπως είναι και ενδιαφερόμενος, θα βρει πολύ αξιόπιστες επιλογές από πολύ ψαγμένους ιδιοκτήτες. Και επίσης, πρέπει να σημειωθεί ότι αν πάρεις να αγοράσεις αυτό το αυτοκίνητο από τον ιδιοκτήτη του, θα έχει λίγο το ύφος ενός πατέρα που πάει να δώσει το χέρι στο εν μέλλοντα γαμπρό. Αυτά λοιπόν για αυτό το old school review. Σας περιμένω στο leftlane.gr και μην ξεχάσετε να δείτε ένα από τα προηγούμενα μας βίντεο.